Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Μαμάδες χωρίς Μάνουαλ. Καλή Παρασκευούλα να έχουμε. Τι ωραίο επεισόδιο είναι αυτό. Έχουμε το Part 2 με την παιδοδιατροφολόγο μας. Έχουμε τόσο πολύ ωραία πράγματα να πούμε. Μιλάμε εδώ για χορτοφαγίες, για baby led weaning. Μιλάμε για τόσο ωραία πράγματα. Γι' αυτό καλή σας ακρόαση. Και μην ξεχνάτε ένα follow, ένα like. Να σου πω τώρα, για τους χορτοφάγους γονείς. Έχω φίλους που είναι χορτοφάγοι και δίνουν χορτοφαγικά στο παιδί τους, δηλαδή δεν του δίνουν κρέας. Εσύ τι άποψη έχεις πάνω σε αυτό? Οι χορτοφάγοι γονείς πρέπει να δίνουν τα πάντα στο παιδί? Εγώ είμαι σε άποψη αυτής ότι ναι, πρέπει να δίνουν τα πάντα. Εμένα είναι ο άντρας μου χορτοφάγος. Εγώ δεν είμαι. Τώρα αυτή είναι μια ερώτηση, παιδιά, η οποία σηκώνει πολλή συζήτηση. Τι γίνεται? Αν αυτή η vegan, vegetarian διατροφή, δεν μπορώ με το γλυκά στην κάμερα, αλήθεια, λιώνω, δεν μπορώ, είναι ισορροπημένη. Ισορροπημένη τι σημαίνει? Ότι ακριβώς ό,τι αποφεύγουμε από τα ζωικά παράγωγα ή τα ζωικά προϊόντα, εγώ μπορώ κάπως να το αντικαταστήσω, ούτως ώστε το παιδί μου να παίρνει την επάρκεια αυτών που χρειάζεται για να αναπτυχθεί ομαλά. Είμαι οκ. Δηλαδή, σίγουρα ιδεολογικά έχω εξηγήσει, φαντάζομαι, στο παιδί ότι εγώ το κάνω για 1, 2, 3 λόγους. Αυτό πρεσβεύει η δική μας οικογένεια. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό να μην το επιβάλλουμε του παιδιού, γιατί είτε είναι μικρούλι είτε πιο μεγάλο. Ακριβώς οι φίλοι του στο σχολείο, έξω, σε άλλες δραστηριότητες, σε πάρτι που το βλέπω πολύ συχνά, θα έχουν να φάνε κάποιες άλλες επιλογές που μοιραία το παιδί θα τις ζηλέψει και θα τις θέλει. Άρα, λοιπόν, αν το βάζουμε σε αυτό το πολύ αυστηρό καλό που από μικρή ηλικία, ότι εσύ πρέπει να είσαι έτσι και έτσι και έτσι, μετά εκείνο σίγουρα θα το θέλει σε ένα ποσοστό. Άρα λοιπόν το πρώτο είναι να έχουμε επάρκεια, το δεύτερο είναι να έχουμε συνένεση του παιδιού, δηλαδή να έχουμε συζητήσει και να έχουμε εξηγήσει ότι εμείς το κάνουμε γι' αυτό. Είσαι εντάξει, θα ήθελες να το ακολουθήσεις, και αν αλλάξεις γνώμη είναι οκ. Δηλαδή δεν μπορούμε να επιβάλλουμε στο παιδί κάτι το οποίο είναι δικό μας, αλλά θα χρειάζεσαι και κάποιες συσσαγωγικά πατερίτσες, ούτως ώστε να μπορείς έτσι, να έχεις αυτά τα οποία χρειάζεσαι και βιοχημικά, ούτως ώστε το σώμα σου να δουλεύει κατάλληλα και να μην είσαι κουρασμένος και να μην έχεις όλα τις αρνητικές συνέπειες από τις ελλείψεις των μικροθρεπτικών συστατικών. Και τις πρωτεΐνες, των μακροθρεπτικών. Χριστίνα μου, εσύ τώρα ασχολείσαι με παιδιά πάρα πολλά χρόνια. Εσύ θεωρείς ότι ένα παιδί, ενώ έχει γονείς που δεν είναι χορτοφάγοι, μπορεί το ίδιο το παιδί να το επιλέξει για ένα διάστημα ή και για όλη τη ζωή, ποιος ξέρει? Συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει και το ακούω όλο και πιο συχνά πλέον στις μέρες μας για διάφορους λόγους. Απλά τι γίνεται? Εκεί πάλι θέλει πολλή συζήτηση από τους γονείς. Δηλαδή οι γονείς να καταλάβουν από πού προέρχεται αυτό. Προέρχεται από κάτι που μιμούμε, γιατί το βλέπω από κάποιον άλλο να το κάνει και το θέλω κι εγώ. Έναν influencer, παραδείγματος χάρη, ένα trend, κάτι οτιδήποτε στο Instagram, στα social media. Ή είναι κάτι το οποίο όντως εγώ έχω καταλάβει και βλέπω τα ζώα και νιώθω κάπως συγκεκριμένα γι' αυτά και έχω αποφασίσει, όσο καταλαβαίνω στην ηλικία μου, ότι δεν θέλω να το καταναλώνω. Εκεί όμως, αυτό το οποίο εγώ θέλω να δώσω ένα καμπανάκι εδώ που το λέω και συχνά, το έχω κάνει και ένα post στο Instagram, είναι ότι οι έφηβοι ή τα παιδιά στην προεφηβεία μπορεί να κρύβουν εκεί και μια διατροφική διαταραχή. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά τείνουν να ακολουθούν μια vegan διατροφή, μια vegetarian διατροφή, κάνοντας mask κάποιες άλλες απόψεις και κάποια άλλα background που μπορεί να έρχονται εκεί με μια διατροφική διαταραχή και να περιορίζουν σκόπιμα τα πιο θερμιδικά πυκνά τρόφιμα, όπως είναι το κρέας, τα γαλακτοκομικά έτσι, και άλλες πηγές, και να στρέφονται σε φρούτα λαχανικά που είναι πολύ χαμηλά θερμιδικά, ούτως ώστε να αρχίσουν να κάπως έτσι δικαιολογούν κάτι το οποίο μπορεί να ξεκινάει και να το περιορίζουν. Οπότε εκεί επίσης θέλει πολύ προσοχή να δούμε το παιδί γιατί το κάνει και αν το κάνει, τι επιπτώσεις έχει αυτό. Δηλαδή, είναι ένα παιδί το οποίο αρχίζει και δείχνει και άλλες συμπεριφορές που θα πρέπει να μας προβληματίζουν, αρχίζει να περιορίζει πολύ το φαγητό του, κάνει και άλλες συμπεριφορές που θα έπρεπε να είμαστε λίγο πιο οι κεραίες μας ανοιχτές. Να σε διακόψω σε αυτό. Έχω φίλη που το παιδάκι της 13 χρονών ξαφνικά σταμάτησε να τρώει, έγινε επιλεκτικά vegan για ένα διάστημα, μετά σταμάτησε, έγινε raw vegan και στο τέλος πήγανε σε ψυχολόγο και εν τέλει βρέθηκε ότι δεν έχει διατροφική διαταραχή, αλλά έχει OCD, ότι είναι ψυχαναγκαστική. Οπότε καλό θα είναι με τα σημάδια να το κοιτάμε αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχεις μεγάλο δίκιο σε αυτό. Και μανούλες που μας ακούτε, αν έχετε παιδί στην προεφηβεία ή στην εφηβεία που έχει κάποια διατροφικά προβλήματα, καλό είναι να κάνετε μια συνεδρία με έναν ειδικό, γιατί δεν ξέρουμε τι κρύβεται από πίσω. Πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε ένα παιδάκι που είναι πίκι από ένα παιδάκι που έχει διατροφική διαταραχή? Μόνο βλέποντας τα σημάδια και πηγαίνοντας μετά σε ψυχολόγο, ή μπορούμε να δούμε και κάτι εμείς μόνοι μας έτσι?
Πάρα πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Ουσιαστικά τι γίνεται, το picky eating που το ακούμε πάρα πολύ και το έχουμε λίγο σαν καραμέλα σαν όρο σήμερα στις μέρες μας. Το παιδί μου είναι picky, το λέγαμε νομίζω και στην αρχή. Έχει να κάνει με το κομμάτι, όπως λέγαμε, ότι και αναπτυξιακά σαν στάδιο το παιδί είναι σε αυτό το είναι σε αυτό το μοτίβο. Άρα λοιπόν εξερευνά το φαγητό, αρχίζει μαθαίνει για το φαγητό. Κάποια τα απορρίπτει, κάποια. Οπότε είναι OK στα πρώτα χρόνια να βλέπουμε κάποιες τέτοιες συμπεριφορές νεοφοβίας που λέμε εμείς οι διαιτολόγοι ειδικής σύντησης, που έχουν να κάνουν με το φόβο του να δοκιμάσω ένα νέο φαγητό, το οποίο μπορεί να έχει χαμηλό βάρος, παραδείγματος χάρη, να έχει χάσει βάρος απότομα. Αυτό που λέγαμε τα συμπληρώματα, να είναι ένα παιδί το οποίο ζει με τα συμπληρώματα ή με εντερική διατροφή, είτε με τα πόσιμα συμπληρώματα. Και επηρεάζει πάρα πολύ, κορίτσια, το κομμάτι της ποιότητας ζωής που λέγαμε, ότι ακριβώς επειδή μπορεί να είμαι και αισθητηριακός, όταν υπάρχει δυνητικά μια διαταραχή, αυτό που μου λέγατε πριν, πολύ ωραία με το παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει μια αγχώδης διαταραχή, μπορεί να είναι το OCD, μπορεί να υπάρχει κάποια άλλη κρίση πανικού, άγχος, οτιδήποτε, και μια άλλη ψυχιατρική διαταραχή. Υπάρχει να κάνει επίσης σαν ένα ακόμα παζλάκι να κουμπώνει και μια διατροφική διαταραχή. Εκεί λοιπόν, που έχουμε οι διαιτολόγοι, αν το παιδί έχει περιορίσει τόσο πολύ τα φαγητά που τρώει και είναι κάτω από 10-15 συγκεκριμένα φαγητά, αν συνυπάρχουν αισθητηριακές δυσκολίες, δηλαδή ότι έχει να κάνει με το πιάνω το φαγητό, τρώω το φαγητό, αηδιάζω, μπορεί να κάνω έναν εμετό γύρω από το φαγητό ή να έχω το φόβο του να κάνω εμετό ή φόβο να πνιγώ με αυτό το φαγητό που το ακούμε πολύ συχνά πλέον. Όλο αυτό το κομμάτι. Και φυσικά κλινικά να βλέπουμε ότι το παιδί αρχίζει να μην είναι σταθερό, δηλαδή να μην είναι ένα παιδί το οποίο να είναι χαρούμενο, να μεγαλώνει σωστά. Εκεί νομίζω είναι τα πρώτα καμπανάκια που θα πρέπει να αρχίσουμε να το ψάχνουμε. Και στην περίπτωση του ΑΡΦ, είτε αναπτυξιολόγος είτε παιδοψυχίατρος μπορεί να το διαγνώσει. Εμείς οι διαιτολόγοι μπορούμε να δούμε τα σημάδια, αν γνωρίζουμε το κομμάτι της παιδιατρικής σύντησης, αλλά δεν μπορούμε να το διαγνώσουμε. Αυτή η ειδική είναι η κατάλληλη που θα απευθυνθούμε σε αυτή τη φάση. Μιας που είμαι σε αυτή τη φάση, εγώ σαν Έλληνα που έχω ένα βρέφος, πότε ξεκινάμε τις στερεές τροφές? Εντάξει, εδώ είναι λίγο διαφορετικό το σύστημα, στην Ελλάδα τελείως διαφορετικό. Είναι. Εδώ ξεκινάνε και 34 μηνών εισαγωγή, στην Ελλάδα είναι 6 μηνών και με αλεσμένα σίγουρα. Σωστά. Πολύ σημαντικό να το πούμε και αυτό. Όντως υπάρχουν διάφορα μοτίβα που βλέπουμε και παρατηρούμε και διάφορες σχολές με την εισαγωγή στερεών. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας λέει ότι γύρω στους 6 μήνες, πολύ σωστά ανέφερες, είναι η κατάλληλη ηλικία. Πριν τους 4 δεν είναι ασφαλές να το κάνουμε. Δηλαδή, αναπτυξιακά το παιδί δεν είναι στη φάση του να δεχτεί την εισαγωγή στερεών, είτε κομματιών είτε αναλεσμένων. Άρα λοιπόν οι καινούργιες μελέτες μας δείχνουν και για την εισαγωγή των αλλεργιογόνων ότι βοηθάει πάρα πολύ το να γίνει νωρίτερα, γιατί ακριβώς προλαμβάνουν κάποιες αλλεργίες όπως είναι στο αυγό, στο φιστίκι πίνατ κλπ. Μεγάλες διάφορες μελέτες που έχουν βγει στην Αγγλία. Από εκεί και πέρα, το τι θα επιλέξει ο κάθε άνθρωπος είναι πάρα πολύ up to them. Σίγουρα ακούμε τον παιδίατρό μας που έχει κάποιες γνώσεις, αλλά δεν είναι και ο ειδικός στο κομμάτι της διατροφής. Αλλά εκεί είναι και η κριτική σκέψη του. Αυτό είναι περίπου το πλαίσιο αυτή τη στιγμή με τα guidelines που έχουμε. Τι γνώμη έχει το baby led weaning? Γιατί τώρα εμείς το συζητάγαμε χθες με την Αντριάννα αυτό και μου λέει: Πω, τώρα που είναι και η μαμά σου εκεί, σιγά μη σε αφήσει αλεσμένα, ριζάλευα κατευθείαν. Και όντως το πιστεύω ότι η μαμά μου θα πει: Τι κομμάτι στο παιδί. Ναι, γιατί φοβούνται την πνιγμονή. Το θυμάμαι εγώ με το δικό μου, γιατί όπως σου είπα, ο Σταφανούλης μου δεν ήθελε κρέμες από ποτέ, από μωρό. Εγώ του έδινα baby led weaning και είχα κατεβάσει μια εφαρμογή, την οποία είναι με συνδρομή, την πληρώνεις και είναι ένας διατροφολόγος, τέλος πάντων, πολύ γνωστή, να μην κάνουμε διαφήμιση. Και από αυτό ξεκινάς. Ναι. Σωστά. Το είχα κατεβάσει, είχα ξεκινήσει έτσι. Καλέ, παθαίνανε εγκεφαλικό όταν το βλέπανε. Αχ, θα πνιγεί το παιδί, όχο! Ακριβώς. Και φωνάζανε. Αυτή είναι η μεγαλύτερη φοβία. Ναι. Εγώ έχω τα δύο άκρα. Δηλαδή, το πρώτο μου παιδί δεν ήθελε κρέμες καθόλου, ούτε σούπες, ούτε τίποτα. Ενώ το δεύτερο μου παιδί λατρεύει τις σούπες και του αρέσουν οι κρέμες αρκετά, μπορώ να πω. Οπότε, ναι, και στα δύο, έτσι όπως το έχω βιώσει, θα σου πω σαν μαμά ότι πιο πολύ όσο αφορά, γιατί εδώ ξεκινάνε παιδικό νωρίς, ήθελα το baby led weaning γιατί νιώθω πιο ασφάλεια μετά που θα πάει παιδικό για θέμα πνιγμονής. Αλλά σαν μαμά προτιμώ τις κρέμες και τις σούπες γιατί είναι πιο ασφαλές, εννοείται. Αλλά είναι αυτό, δηλαδή αν το παιδί ξεκινάει σύντομα παιδικό, πιστεύω ότι είναι σωτήριο να μάθει το παιδί να μασάει σωστά και να έχει τις βάσεις, γιατί πολλά ακούμε κάθε μέρα, πολλά βλέπουμε και ο διάολος έχει πολλά ποδάρια, Χριστίνα μου. Και είναι ένα άγχος. Δεν ξέρω,
αν είμαι μόνο εγώ σαν μαμά. Δεν ξέρω, μανούλες, πείτε μου κι εσείς. Το άγχος με τα πόδια είμαι εγώ, δεν ξέρω. Είναι ένα υπαρκτό άγχος, δεν είναι παράλογο, αλλά στην αντίπερα όχθη σκεφτείτε ένα μωράκι το οποίο αρχίζει και μπουσουλάει και μπορεί να αρπάξει και κάτι και να το καταπιεί, το οποίο να μην είναι βρόσιμο. Έτσι. Δηλαδή, πάντα υπάρχει το ρίσκο της πνιγμονής. Απλά τι γίνεται, να εξηγήσουμε στους ανθρώπους που μας ακούν που μπορεί να μην γνωρίζουν το baby-led weaning. Είναι αυτή η μέθοδος εισαγωγής στερεών που ξεκινάμε με το μωρό να σιτίζεται μόνο του και με κομμάτια, όχι με αλεσμένα. Άρα λοιπόν, βιβλιογραφικά, αυτό ισχύει από το 2011. Νομίζουμε ότι είναι μια καινούργια σχετικά μέθοδος, αλλά υπάρχουν σημάδια από τότε που δείχνουν τα ωφέλη, τα οποία είναι πάρα πολλά για το παιδί. Πέρα λοιπόν από τη ρύθμιση της πείνας και του κορεσμού, που το παιδί ακριβώς ζυγίζει στο χεράκι του το πόσο θα φάει, το βάζει στο στόμα του, το δοκιμάζει και μπορεί να ελέγξει εκείνο το ρυθμό και την ποσότητα που θα φάει, σε σχέση με το ένα κουτάλι που έρχεται συνεχώς και μας μπουκώνει με ένα λεσμένο που δεν ξέρουμε τι να περιμένουμε. Έχει να κάνει με την εξοικείωση του παιδιού. Αυτό που λέμε τα oral motor skills, ότι πιάνω και το βάζω στο στόμα. Αυτά λοιπόν και μαθητικά που είπες πάρα πολύ ωραία, ότι αρχίζω και εξελίσσω και αυτό το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ βοηθητικό και το βλέπω κι εγώ, μου το ανέφερες, τις ίδιες πιθανότητες πνιγμονής, full stop, εκεί. Δηλαδή δεν υπερτερεί το baby-led weaning που πιστεύουμε, ακριβώς γιατί το παιδάκι μπορεί με το χεράκι του να καταλάβει την ποσότητα και δεν θα του δώσουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι για αρχή, θα του δώσουμε όσο τα δύο μας δάχτυλα, ένα καλό μεγάλο κομμάτι. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση και να ερεθίσει αυτό που λέμε το gag reflex προς τα πίσω, αυτό που μας έκαναν οι παιδίατροι μικροί το απέσιο με το ξυλάκι που κάνουν αυτή την αηδία. Όταν το παιδί χλωμιάζει, είναι ήσυχο και δεν μπορεί να αντιληφθεί και να αναπνεύσει, τότε εννοείται ανησυχούμε και κάνουμε κάτι. Αλλά αλλιώς δεν το πειράζουμε. Οπότε είναι πολύ υπαρκτός. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Είναι πολύ διαφορετικό λοιπόν το να κοκκινίζω και να το αρχίσω να ησυχάζομαι. Okay? Αυτό είναι το διαφορά. Αυτή την αναμάσιση, εμένα μου την κάναν και τα δύο παιδιά, αυτό στο gagging που λέμε. Και η αλήθεια είναι ότι φοβόντουσαν και φίλες μου που ερχόντουσαν εδώ με τα παιδάκια τους στην ίδια ηλικία. Φοβόντουσαν όταν βλέπανε εγώ να τους δίνω κομμάτι, γιατί και ο Ανδρέας μπορεί να τρώει πιο πολύ σούπες και αλεσμένα, αλλά ωστόσο ένα γεύμα θα είναι σίγουρα finger food, γιατί θέλω να μάθει να μασάει καλά και να κάνει αυτή την αναμάσιση στο gagging, να μάθει να χρησιμοποιεί όλο το σύστημα εδώ και να είμαι πιο ήσυχη όταν θα πάει παιδικό. Το gagging, απλά να πω, Ανδριάννα, είναι το αντανακλαστικό του εμετού, έτσι το λέμε. Η αναμάσιση είναι ένα διαφορετικό κομμάτι, που εκεί πέρα μπορεί να είναι μια διατροφική διαταραχή, που είναι ο μυρικασμός που λέμε. Είναι ένα διαφορετικό κομμάτι, αλλά πολύ σωστά το λες. Οπότε εκεί λοιπόν ακριβώς το παιδί καταλαβαίνει ότι είναι μια υφή που με έχει αηδιάσει και απλά προσπαθεί να την επεξεργαστεί. Κάποια μωράκια μπορεί να την καταπιούν, κάποια μωράκια μπορεί να τη φτύσουν, κάποια να κάνουν ένα μικρούλι εμετό. Αλλά αυτό είναι όλα μέσα στα πλαίσια τα normal της νέας εμπειρίας με αυτό το φαγητό. Οπότε εκεί είναι εντάξει. Αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι τρομακτικό για τους γονείς γιατί δεν το έχουν ξαναβιώσει. Οπότε λένε, όχι, το παιδί εκεί πνίγεται και αρχίζω και το χτυπάω και αρχίζω και κάνω άλλα πραγματάκια. Εντάξει, και εκεί τρομάζει πιο πολύ και το παιδί, γιατί ακριβώς έχει μια τροφή στο στόμα του, προσπαθεί να διαχειριστεί και δεν το αφήνουμε. Οπότε εκεί μπορεί να το δυσκολέψουμε πιο πολύ τελικά. Νομίζω εδώ φταίει και λίγο το ότι σαν νέος γονιός, απλά ακολουθείς τι θα πει ο παππούς και η γιαγιά, θα σου πει αχ, πνίγε, χτύπα το καλέ στην πλάτη και πας εσύ και το κάνεις. Ναι, γιατί έχουν την εμπειρία, την έχουν. Εγώ τους έλεγα, γιατί με τον Στέφανο ήταν εδώ πέρα σε αυτή την ηλικία που είχαμε ξεκινήσει στερεές, τα πεθερικά μου, και η πεθερά μου έκανε το παιδί. Και της έλεγα, καλέ, το τρομάζεις, μην το κάνεις έτσι, άστο το παιδί. Γιατί έπαιρνε ο Στέφανος κομμάτι παστίτσιο ολόκληρο και το βάζει στο στόμα του, το σπασούσε. Είχε δοντάκια από μικρός, δηλαδή και τώρα ο μικρός μου έχει 4 δοντάκια ήδη. Οπότε ξέρεις, κάνουν μασάρι τα παιδάκια. Και με τα ούλα. Είναι πολύ δυνατά τα ούλα στην ηλικία. Οπότε και με τα ούλα, όταν είναι μια υφή που μπορούν να τελειώσουν με τη γλώσσα και τα ούλα, και αυτά βοηθάνε πάρα πολύ. Νομίζω οι μανούλες που θυλάζουν σε αυτή την ηλικία το καταλαβαίνουν, το έχουν νιώσει πόσο δυνατά είναι τα ούλα. Ακριβώς. Σίγουρα έχει φύγει ένα μικρό μπάιτ στη θηλή. Χριστίνα, να σου πω κάτι. Εσύ τώρα τόσα χρόνια που ασχολείσαι με παιδάκια, έχεις ακούσει έτσι κάτι τρελό από γονείς, αν θες τώρα να το συζητήσεις, κάτι ρε παιδί μου που θα πεις, εδώ πέρα έχω πάρα πολλή δουλειά, πρώτα απ' όλα με τους γονείς και μετά με το παιδί. Να σκεφτώ αν υπήρξε κάτι. Σίγουρα έχω δει πάρα πολλά παιδάκια όλα αυτά τα χρόνια, χιλιάδες και στο νοσοκομείο στην Αγγλία, οπότε θα βρούμε σίγουρα κάτι να αναφέρουμε. Νομίζω ότι αυτό το οποίο θέλει προσοχή είναι η πιο
πολλωμένες απόψεις. Δηλαδή, όταν έρχομαι με ένα αίτημα και θέλω να κάνω αυτό το οποίο, να ικανοποιήσω αυτό που εγώ σκέφτομαι, είτε είναι σωστό είτε όχι. Δηλαδή, το να αρχίσουμε να βάζουμε το παιδί σε ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο καλούπι. Έτσι, θα σκεφτώ ένα παράδειγμα, αυτή τη στιγμή δεν μου έχει έρθει κάτι. Να το βάζουμε πιεστικά σε ένα συγκεκριμένο καλούπι, είτε έχει να κάνει με την απώλεια βάρους, είτε έχει να κάνει με το να πάρουμε βάρος σε ένα πιο αδύνατο παιδάκι, είτε έχει να κάνει με την επιλεκτική διατροφή, είτε με κάποιο άλλο, εκεί βλέπουμε ότι τελικά το παιδί δυσκολεύεται πάρα πολύ και δεν το βοηθάμε. Okay. Άρα μπορεί το ίδιο το παιδί να θέλει, ένα παράδειγμα, ας πούμε, δηλαδή μπορεί να είναι ένα παιδί το οποίο είναι αυτό που λέμε ότι εμείς οι διαιτολόγοι έχουμε τα διπλά αιτήματα. Κάτι θέλει ο γονιός, κάτι θέλει το παιδί και εγώ προσπαθώ να κάνω λίγο match αυτό το οποίο μπορεί να εξυπηρετήσει και τους δύο. Μπορεί να θέλει λοιπόν το παιδί και να νιώθει όμορφα με τη θεραπευτική σχέση που έχουμε, αλλά ο γονέας κάπως να μπλοκάρει τη θεραπευτική σχέση. Είτε γιατί τα δικά του βιώματα τον δυσκολεύουν να ακολουθήσουν αυτό το οποίο είναι νέο και εγώ πρεσβεύω, είτε γιατί μπορεί να υπάρχει και λίγο ανταγωνισμός σε αυτή τη σχέση, γιατί ξαφνικά το παιδί αγαπά και κάποιον άλλον πέρα από εμένα και νιώθω λίγο περίεργα με αυτό. Οπότε έτσι ένα τέτοιο σχόλιο θα μπορούσε να είναι σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλήθεια, δεν θα φανταζόμουν ποτέ ότι μία μαμά ή ένας γονιός θα μπορούσε να σκεφτεί έτσι πάνω από το καλό του παιδιού του. Δεν ξέρω. Υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις. Όχι συχνά, αλλά μπορεί να υπάρξει και αυτό. Υπάρχει. Δεν ξέρω για τη δική μας και κάπως αρνητικά να το προκαταβάλουμε μετά και να του μηδενίσουμε όλη την προσπάθεια που κάνει. Οπότε, ναι, είναι λίγο άδικο και κρίμα για το παιδί. Ναι, είναι όντως. Εγώ, Χριστίνα, τώρα κάτι νομίζω δεν ήταν στις ερωτήσεις μας, αλλά με βάση αυτό που είπες, έχω ακούσει και το άλλο άκρο. Που θα ήθελα λίγο, αν έχεις άποψη σε αυτό, να μας πεις δύο λόγια για την παιδική παχυσαρκία, που όταν το παιδί είναι υπέρβαρο και τρώει, σου λένε οι παλιοί, και πλέον, και όχι μόνο οι παλιοί, και κάποιοι τώρα, σου λένε θα το πάρει μπόι. Ας το παιδί να φάει, θα το πάρει μπόι. Σε αυτό έχεις άποψη, έχεις βασικά εμπειρία πάνω σε αυτό το κομμάτι? Ναι. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Είναι όντως πολύ ενδιαφέρουσα. Δουλεύω πολλά χρόνια με παιδιά με υπερβαρότητα και παχυσαρκία. Πόσο μάλλον στην Αγγλία ήμουνα στην κλινική που είχε να κάνει με την νοσογόνο παχυσαρκία, όπου εκεί ήταν μια διεπιστημονική ομάδα που είχαμε παιδιά με πολύ δυσκολεμένα background και πολύ ψηλά βάρη, όπου εκεί τα διαχειριζόμασταν πολύ ολιστικά και διαφορετικά από ό,τι κάνουμε σαν ιδιώτες στην Ελλάδα συγκεκριμένα και έχουμε συνηθίσει. Είναι μια παλιά πάλι πεποίθηση, θα το πω, η οποία δεν είναι τόσο βοηθητική, γιατί τελικά δεν χτυπάμε το πρόβλημα. Που το πρόβλημα ποιο είναι, ότι το παιδί τρώει για κάποιο λόγο. Έχουμε πολύ συχνά έφηβους ή πιο μικρά παιδάκια που τρώνε συναισθηματικά πλέον. Δηλαδή τρώνε χωρίς οργανικά να πεινάει το στομαχάκι τους, γιατί ακριβώς θέλουν να ικανοποιήσουν κάποιο συναίσθημα. Είτε στεναχώρια, είτε βαρεμάρα, είτε οτιδήποτε. Χαρά που το έχουμε πολύ εμείς οι Έλληνες. Άρα λοιπόν εκεί είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρούμε γιατί το παιδί τρώει. Όχι να κλείσουμε τα μάτια και να πούμε άστο να φάει, που εννοείται δεν θέλουμε να είμαστε επικριτικοί. Έτσι, αυτό το body shaming και εγώ είναι κάτι που με πληγώνει πάρα πολύ όταν το ακούω και από ίδιους τους γονείς ή από το περιβάλλον, ότι να έχει κάνει κυλίτσα ή να είναι ένα παιδί το οποίο είναι χοντρό και μετά έρχεται το παιδί και λέει μαμά είμαι χοντρός. Από κάπου το άκουσα αυτό, είτε από τους συνομήλικους που είναι πολύ ομάτα παιδάκια μεταξύ τους, είτε από την ίδια επικριτική τάση της οικογένειας, γιατί ακριβώς και οι ίδιοι δεν έχουν με τον εαυτό τους, τα έχουν βρει κάπως για να συμβαδίσουν σε αυτό το κομμάτι και να βοηθήσουν το παιδί. Ωστόσο, να κάνω εγώ μια άλλη παρένθεση εδώ. Σε ποια ηλικία μπορούμε να αρχίσουμε να το ρυθμίζουμε αυτό? Δηλαδή, τώρα ένα παιδάκι ενός έτους, π.χ. 2 χρονών, επεμβαίνουμε ή το αφήνουμε επειδή είναι ακόμα πολύ μικρό? Εξαρτάται. Δηλαδή, ένα παιδάκι ενός έτους, για ποιο λόγο έχει περισσότερο βάρος? Δηλαδή, είναι πολύ παραγωγικό, θα έλεγα, σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, το έχουμε εκθέσει σε φαγητό το οποίο είναι ανεξέλεγκτο. Υπάρχει το μοτίβο το οποίο αρχίζει και ζητάει γλυκά γιατί τα βλέπει και τα ζηλεύει από άλλους, ή όπως είπαμε, παππούδες, γιαγιάδες του δίνουμε κρυφά από τους γονείς και κάπως γίνεται αυτό. Δεν ξέρω. Και στους γονείς, στο κομμάτι πώς θα το διαχειριστούν. Να το πούμε και να το τονίσουμε ότι υγιές παιδιά δεν είναι τα παχουλά παιδιά. Το πάχος δεν είναι υγεία που κάποιες κουλτούρες το έχουν και πιστεύουν ότι να είσαι λίγο πιο εύσωμος είναι πρότυπο υγείας και πλούτου. Γιατί υπάρχουν και αυτά σε κάποιες κουλτούρες. Σε παλιά χρόνια ήταν πάρα πολύ, ναι, και σε εμάς, ακριβώς. Και ότι ρε παιδί μου, καλύτερα αδύνατος και υγιής, παρά το αντίθετο. Να μην τραβιέσαι και στα γεράματα με τις μέσες. Το κάθε βάρος είναι εντάξει, αρκεί το παιδί να νιώθει καλά και να το δουλεύει και να ζητά βοήθεια όταν χρειάζεται. Ωραία. Πολύ ωραία όλα αυτά. Εγώ τώρα αυτό με το βάρος,
και trigger πάρα πολλά πράγματα που έχω ακούσει και εγώ σαν παιδάκι και σαν ενήλικη τώρα. Φαντάζομαι. Αυτό που μου λέγανε εμένα πάρα πολύ είναι το φάει να μεγαλώσεις, φάει να μεγαλώσεις. Τώρα που μεγαλώσαμε να μην φας. Να λέμε στο παιδάκι μας. Κάτσε, μου έβαλες ένα στόχο. Τώρα τι γίνεται, πώς το κάνω αντού, πώς το μαθαίνω αυτό. Το παιδάκι μας να λέμε φάει να μεγαλώσεις έτσι και να το δελεάσουμε λίγο. Άλλη μια μπουκιά. Άλλη μια μπουκιά φάει, σε παρακαλώ. Όχι, δεν τα λέμε. Με δυσκολεύουν πολύ αυτές όταν τις ακούω, γιατί βάζουμε στο παιδί ένα στόχο, ο οποίος σε τι αποσκοπεί. Αν το σκεφτούμε. Δηλαδή, άμα φάω ακόμα μια μπουκιά, σε τι θα με βοηθήσει. Αν τελειώσω το πιάτο μου και δεν ακούσω την ανάγκη που έχει το στομαχάκι μου ότι εγώ χόρτασα τώρα και φάω παραπάνω και κάνω μια υπερφαγία, πώς αυτό θα εξελιχθεί στα επόμενα χρόνια και πώς θα γίνω ένας ενήλικας που τρώει συναισθηματικά, όπως είπαμε, γιατί ακριβώς δεν έχει μάθει να ακούει τις βιολογικές του ανάγκες. Άρα δεν αρχίζουμε το παιδί μας φάει να μεγαλώσει και φάει να μεγαλώσει. Προσπαθούμε να μην γυρίζει γύρω από αυτό ιδανικά. Δηλαδή, προσπαθούμε να δίνουμε στο παιδί το τι χρειάζεται, ότι το φαγητό είναι ενέργεια, το φαγητό βεβαίως είναι ευχαρίστηση. Σε κάποια παιδάκια μπορεί να μην είναι όπως λέγαμε στην αρχή, γιατί ακριβώς δυσκολεύονται με το φαγητό, αλλά σε πολλούς είναι ευχαρίστηση και εννοείται πως τη θέλουμε αυτή την ευχαρίστηση μέχρι το σημείο αυτό που είμαστε εντάξει, χωρίς να κάνουμε την υπερβολή. Γιατί μετά μας οδηγεί σε άλλες συμπεριφορές. Υπάρχει ωστόσο κάτι που θα μπορέσει να κάνει η Αντριάννα και κάθε μαμάκι έξω. Που... Ναι. Κάποιο κόλπο που να πιάνει σε όλα τα παιδάκια έτσι, δηλαδή να φάνε λίγο παραπάνω, χωρίς να τους προκαλούμε και αυτή την πίεση, το άγχος. Ερίνα μου, από κόλπα καήκαμε και σε διατροφολόγο που έχω πάει και έχω δοκιμάσει ό,τι μου έχει πει, άσε καμένο χαρτί εγώ, ας μιλήσουμε για τις άλλες. Εγώ, Χριστίνα, θα σε πάρω για μια συνεδρία, θα σου τα πω τουλάχιστον όλα σαν ψυχοθεραπεύτριά μου θα σε έχω. Με χαρά να το συζητήσουμε. Με χαρά, κορίτσια μου. Κόλπο τώρα, το κόλπο είναι λίγο... δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτό που λέμε το gold star που θα δουλεύει σε όλους, έτσι. Είναι κατά περίπτωση πάντα. Θα έλεγα λοιπόν ότι η πραγματικότητα βοηθάει το παιδί, ότι πολλές φορές του κρύβουμε πραγματάκια ή του λέμε κάτι το οποίο πάμε στη Χριστίνα που είναι παιδοδιατροφολόγος και τελικά δεν του λέμε ότι πάμε στη Χριστίνα που είναι παιδοδιατροφολόγος, πάμε στη Χριστίνα που είναι κάτι άλλο. Και το παιδί περιμένει κάτι άλλο και μπερδεύεται. Άρα λοιπόν το να είμαστε ευθύς και ειλικρινής με το παιδί, θα το ξαναπώ, γιατί είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε, δημιουργεί και τη δική μας σχέση με το παιδί. Και αρχίζει και το παιδί να μας εμπιστεύεται. Και αρχίζει και το παιδί, όταν πάμε και κρύβουμε, ας πούμε, μέσα στα φαγητά διάφορα άλλα τα οποία δεν τα τρώει το παιδί. Κάνουμε ένα μπιφτέκι και βάζουμε μέσα, ψιλοκόβουμε ό,τι μπορούμε για να πάρει το παιδί αυτά που δεν παίρνει από τα άλλα φαγητά. Όταν το βρει το παιδί, θα πει ότι τι είναι αυτό, μαμά, χάνει την εμπιστοσύνη του προς τα εμάς. Okay? Οπότε και θα είναι και πολύ διστακτικό να το φάει την επόμενη φορά και με τους λόγους του. Άρα λοιπόν το κόλπο που πάντα δουλεύει είναι η ειλικρίνη και η ευθύτητα. Αυτό θα πω. Να μπορούμε να νιώθει το παιδί ότι είμαστε ένα ασφαλές περιβάλλον που κάθε φορά που θα υπάρχει μια δυσκολία θα έχει το θάρρος και το πλαίσιο να μας πει «Βρε μαμά, έγινε αυτό». Και να μην το κρατήσει μέσα του, γιατί όταν το κρατάει μέσα του, μετά, όπως είπατε πολύ σωστά, βγαίνει σε αγχώδες διαταραχές, βγαίνει σε άλλη σχέση με το φαγητό, βγαίνει σε άλλα πραγματάκια τα οποία το δυσκολεύουν το παιδί μεγαλώντας. Και αν μπορούμε να του δώσουμε αυτό το πλαίσιο από νωρίς, γιατί όχι. Αχ, σίγουρα, Μανούλας βοηθάει. Τι να πω, εγώ πονούσα με αυτό το κομμάτι, αλλά δεν πειράζει, κάποια στιγμή θα το βρούμε, γιατί εγώ ξέρω το παιδί μου και ξέρω ότι κάτι άλλο συμβαίνει πίσω από αυτό. Επιμένω νικά και θα το βρω και θα το λύσω, αλλά δεν πειράζει. Το σημαντικό είναι, Μανούλες, που μας ακούτε, να γνωρίζετε το παιδάκι σας, το καλό, το δικό του και η υγεία του είναι πάνω από το δικό μας το συναίσθημα, σίγουρα. Να μην τα πιέζουμε τα παιδάκια μας, γιατί μόνο κακά αποτελέσματα φέρνει και δεν είναι κακό. Ούτε σε παιδοψυχολόγο να το πας, ούτε σε παιδοδιατροφολόγο να το πας. Και αυτά τα ταμπού ότι το παιδί σου κάτι έχει για να το πηγαίνεις πρέπει να σταματήσει. Και πρέπει να λάβουμε δράση για να έχουμε υγιείς ενήλικες, γιατί είναι η νέα γενιά. Και είναι πολύ δύσκολη η νέα γενιά που έρχεται. Γιατί τα έχει όλα, γι' αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολη. Τα έχει όλα στο χέρι και όμως δεν έχει τίποτα. Αυτά ήθελα να πω εγώ. Πολύ ωραία τα λες, πολύ ωραία. Συμφωνώ, επίσης πολύ σύμφωνη. Εσένα σε πειράζει καθόλου η δουλειά σου στην προσωπική σου ζωή, δηλαδή το κουβαλάς λίγο μαζί σου?
Σαφώς ένα ποσοστό επηρεάζει καθημερινά, αλλά με τα χρόνια και την εμπειρία μαθαίνεις να το διαχειρίζεσαι αυτό. Δουλεύοντας και με τον εαυτό σου το διαχειρίζεσαι, γιατί σίγουρα φιλτράρεις διάφορα κομμάτια. Οπότε εκεί ξέρεις ότι ως επιστήμονας, νομίζω το αναφέραμε και πριν, μπορείς να φτάσεις μέχρι ένα σημείο. Μετά δεν μπορείς να τους σώσεις όλους. Είναι αυτό που λέω έτσι πάρα πολύ συχνά, ότι δυστυχώς υπάρχουν ή ευτυχώς κάποιες δικλείδες εκεί που μπορείς να κάνεις αυτό που μπορείς να κάνεις μέχρι ένα σημείο. Άρα λοιπόν σίγουρα μπορείς να πάρεις ένα ποσοστό έτσι, της αγωνίας και του άγχους του γονέα, αλλά εκεί είναι και το πολύ σημαντικό, να δημιουργήσεις αυτό το ασφαλές περιβάλλον που λέγαμε και σαν επιστήμονας υγείας, τη θεραπευτική σχέση, ούτως ώστε να μπορέσεις να του δώσεις και μια άλλη οπτική και να τον βοηθήσεις τελικά να μπει στα παπούτσια του, χωρίς όμως να καταπιείς και αυτό το πρόβλημα, για να μπορέσεις να είσαι και πιο αμερόληπτος και να τον βοηθήσεις πιο αποτελεσματικά. Αλλά ναι, σίγουρα είμαστε άνθρωποι, δεν είμαστε ρομπότ, επηρεαζόμαστε και από τα παιδιά μου εγώ πάρα πολύ, όταν είναι κάτι που τους στεναχωρεί, όταν είναι κάτι που τους επιβαρύνει. Είναι κάτι το οποίο και εσύ λες πώς θα μπορούσα να τον βοηθήσω αυτό το παιδί καλύτερα και βλέπεις ότι κάπου εκεί φτάνει η δική μου η δουλειά και μετά είναι, παραδείγματος χάρη, ένα ψυχικό ή ψυχιατρικό κομμάτι που ένας άλλος επιστήμονας υγείας που είναι ήδη στη ζωή του παιδιού θα μπορούσε να το διαχειριστεί και θα πρέπει να κάνεις ένα βήμα πίσω και να είσαι εντάξει με αυτό. Οπότε εκεί είναι το διακριτόριο που θα πρέπει να είσαι OK με τον εαυτό σου. Ωραία. Μετά από όλη αυτή τη συζήτηση και όλα αυτά που είπαμε, τι θα ήθελες να θυμάται κάποιος γονιός μετά από αυτό το επεισόδιο, τι θα ήθελες να του μείνει? Νομίζω, ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συζήτησή μας και εύχομαι όλα τα καλά και για τα μικράκια σας και για τους ανθρώπους που σας ακούν. Αυτό το οποίο θα ήθελα να πω είναι το νούμερο 1, η συνένεση. Οπότε κάθε φορά που είτε για το φαγητό είτε γενικότερα που θέλουμε κάτι να κάνει το παιδί, του το λέμε, έτσι, χωρίς να αρχίσουμε να κάνουμε άλλα πραγματάκια τα οποία τελικά το δυσκολεύουν. Να έχουμε τα υγιή όρια, τα οποία δίνουν την ασφάλεια που χρειαζόμαστε. Βοηθάει πάρα πολύ στα παιδιά να τα εμπλέκουμε στη διαδικασία του φαγητού, να τα βοηθάμε να φτιάχνουν πραγματάκια μαζί μας και να έρχονται σε επαφή με το φαγητό. Εμένα ο Στέφανος λατρεύει να μαγειρεύει, ασχέτως που δεν τρώει. Αλήθεια σας λέω, είναι πάρα πολύ καλός μάγειρας. Φανουρόπιτα ξέρει να φτιάχνει μόνος του. Άμα χάσει κάτι, λέει μαμά, φανουρόπιτα, πάμε. Τους αρέσει. Υπάρχουν και τα παιδικά μαχαίρια. Μην δώσετε σε παιδιά μαχαίρια που έχω δει. Κανονικά, πάρτε τα παιδικά τα μαχαίρια, γιατί έχω δει μανούλες να δίνουν. Μικρό είναι, τι θα πάθει. Μικρό είναι το μαχαίρι, αλλά μικρό είναι και το παιδί. Σωστά. Υπάρχουν τα παιδικά που είναι πάρα πολύ καλά. Και ναι, παιδιά, να τα εμπλέκετε. Είναι πολύ ωραία διαδικασία. Θα σας πάρει λίγο παραπάνω χρόνο. Θα γίνει λίγο πιο χαοτικά στην κουζίνα, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφες αναμνήσεις και για τους δυο σας. Αυτά ήθελα να πω εγώ. Θα αφήσω την Ερίνα να κλείσει. Χάρηκα πάρα πολύ, Χριστίνα μου. Φιλάκια από εμένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα μαζί μας. Ήταν ένα υπέροχο επεισόδιο. Εγώ έμαθα πάρα πολλά. Πραγματικά. Η Αντριάννα συζήτησε αυτά που την αγχώνουν και επειδή, όπως είπε και αυτή η παθούσα, νομίζω ότι έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Κάπου εδώ θα κλείσουμε το επεισόδιό μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Φιλάκια πολλά. Γεια σε όλους, ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας, κορίτσια μου.